Και θα έρθει και αυτό που ζητάτε πιο μετά. Πείτε και τα παιδικά που δεν υπηρετούν εργάτες, για σπίνους που φοβούνται γάτες, εγαλατζοί αριστοκράτες, απ' τα λατικράνοι δυνάστες, κακομενάκια μέσα κράτες που ζουνε σαν τα πάτες, σαν τα όσα όσο της ζωής για κάποιους εμσείς, για τα όσα ο μεϊτός ψυχής αναγκαστικές θα υποστείς, για τον λόγο τιμής, για τα όσα ήθελες να ξέρεις μάγκα πεινάκες και εκφραστείς, για τους μουρτιάριδες που το θέλανε πιο άγριο, και αισιοδοξίες που ζητά από τούρια θα με πείτε χαμόγελο την άλλη μέρα για τα παιδιά που θέλουν